Πολύ Ευχαριστώ, Κώστα. Σε ευχαριστώ πολύ. Ήθελα να πω για τον Λάκη Σπύρο ότι πόσο περήφανος άνθρωπος είναι, αλλά και πώς συμπεριφέρεται στους συναδέλφους του. Σε όλους τους δίσκους, σε πολλούς δίσκους, ερχόταν και έπαιζε κιθάρα. Σου έχω στείλει, είναι μια δουλειά που έκανα το 65, 66, 67, 68 και δεν πήγαινε καθόλου. Και σε κάποια στιγμή, γύρω στο 68 τόσο, άρχιζε να τη δέχονται, ας πούμε. Γιατί ήταν και το «Δε βαριέσαι αδερφέ» και το «Στρατής» και αυτά τα τραγούδια, αυτό το είδος μπαλάντας δεν περνούσε τότε. Με αυτά τα τραγούδια που είπα τώρα για το 68-67, ήθελα λοιπόν να θυμίζω το Θοδωράκι και έγραψα την Αναγέννηση Αλόνισο και ένα κομμάτι το είπα Σικίν, που όταν το διαβάσεις σωστά είναι Μίκης, και το έκανε για εκείνον. Και ο Λάκης ήταν εκείνος που, αν θα ακούσεις αυτά τα πράγματα που έχει παίξει και πώς έχει συνοδεύσει, είναι κάτι καταπληκτικό. Την κιθάρα του θα ακούσεις εκεί, είναι κάτι καταπληκτικό το πώς αλλάζει τους ρυθμούς και πώς συμμετείχε, όχι μόνο σε δικές μου δουλειές, αλλά σε μένα ερχόταν και ήταν κάτι άλλο, έδινε μια άλλη ζωή στους δίσκους που έγραφα, γιατί τότε έκανα εγώ ενορχιστρώσεις και γι' αυτό ήθελα να βρίσκεται εδώ, να τον ευχαριστήσω για όλα αυτά που έκανε αυτά τα χρόνια σήμερα. Σε ευχαριστώ, Κώστα. Κύριε Πίτσα Παπαδοπούλου, καλησπέρα σας. Καλησπέρα. Τι κάνεις, αγάπη? Καλά. Πολύ καλά. Χαιρόμαστε που είσαι μαζί μας. Και εγώ χαίρομαι που είμαι εδώ σήμερα. Γιατί δεν έχω να πω, εγώ δεν έχω τραγουδήσει σε δίσκους. Δεν είχα αυτή τη χαρά. Και μετά από πολλά χρόνια που δούλευα σε άλλα μαγαζιά, έτυχε να δουλέψω με τον κύριο Κώστα. Αυτό ήταν, νομίζω, με σημάδεψε. Άλλαξα σκέψη, άλλαξα συμπεριφορά, το τι θέλω, και αφού το θέλω και αφού το είδα, πρέπει να το κάνω. Και από τον καιρό που δούλεψα με τον κύριο Χατζή, έγινα πιο απαιτητική και προσπαθώ να κάνω έτσι δουλειές καλύτερες και το οφείλω βέβαια στον κύριο Κώστα, γιατί πραγματικά τα τραγούδια τα ένιωσα τόσο πολύ που μέχρι τότε δεν είχα καταλάβει τι είναι να τα τραγουδάς. Τα άκουγα, αλλά όχι να τα λέω και να είναι μέσα στην ψυχή σου. Ναι. Αυτό το ευχαριστώ τον κύριο Κώστα, αν και αργά, αν και πολύ αργά, ένιωσα άλλα πράγματα για το τραγούδι και άλλα πράγματα. Είδες τι ωραίο που είναι να επηρεάζεσαι από κάποιους ανθρώπους. Πάρα πολύ. Να αφήνεις και να επηρεάζεσαι. Υπήρχε όμως ένα πρόβλημα με την Πίτσα. Με την Πίτσα έχουν πολλά προβλήματα, τέλος πάντων. Δεν θέλει να το πει, αλλά εντάξει, δεν πειράζει. Εγώ είμαι παντρεμένος. Αυτή ήταν ερωτευμένη μαζί μου. Τα ζω, Κώστα μου, τα ζω τώρα, μόνο εσύ. Πάντα θα είμαι ερωτευμένη. Εγώ το έχω πει και στην γυναίκα σας. Ναι. Με έχει μεγαλώσει με τα τραγούδια της. Άκουγα στην επαρχία που ήμουνα, γιατί είχα αποσυρθεί για γύρω στα 10 χρόνια, το 80, ναι, τέλος πάντων, και εκεί την άκουγα και μου κράταγε συντροφιά. Δεν το ήξερα. Ούτε κι εγώ ήξερα ότι έχει πει τραγούδια πριν γνωριστούμε. Ρε παιδιά, μήπως τα ψιλοέχετε και δεν το ξέρετε? Εγώ συγγνώμη, έχω ακούσει την Πίτσα να τραγουδάει Κώστα Χατζή πολλά χρόνια πριν. Το θυμάσαι αυτό? Και όχι μόνο αυτό, καλά που το θυμάσαι, εγώ δεν με αρέσει να μιλάω. Το θυμάμαι και είχα εντυπωσιαστεί πάρα πολύ. Δεν θέλω να μιλάω, έτσι τώρα που το ανέφερες. Καταρχήν,
Κανείς δεν τραγουδούσε Χατζή γιατί ήταν άλλο είδος το. Ναι. Και πού να μπει στα λαϊκά μαγαζιά, Ναι. Χατζή. Και όμως εγώ έλεγα, στάσου που πας. Ναι. Και άλλα, το γέμου και αυτά και γινόταν. Έπεφτε το μαγαζί πρώτο όμως. τους πρόγραμμα. Έπεφτε το μαγαζί. Έπεφτε το μαγαζί όμως. Δεν ξέρω πόσα άτομα. Είχα τόλμη και το έκανα. Δηλαδή, δεν ήξερα όμως, δεν είχα μπει έτσι βαθιά. Καταρχήν εμείς για να κάνουμε μια δουλειά, κάναμε 3 μήνες, 4 μήνες πρόβα. 10 μέρες, 10 ώρες τη μέρα. Δηλαδή, ένιωσα ότι δεν είναι αυτό που μαθαίνεις και τραγουδάς, ας πούμε. Ήταν άλλο όλο το θέμα. Τον ευχαριστώ πάρα πολύ. Κι ας τον έχω τραγουδήσει από το 76 και από το 70. Το 70 ήταν. Από το 70. Ήμουν 10 χρονών τότε. Καλά, ακόμη δεν περπατάγατε. Το ξέρω αυτό. Δεν είναι αυτό. Κυρία Αντωνία Χατζίδη, καλησπέρα. Καλησπέρα. Είχα έρθει πέρσι στο σπίτι σας, αν θυμάμαι καλά. Καθόμασταν, συζητάγαμε μέσα στο στούντιο. Και κάποια στιγμή εγώ ήθελα να καπνίσω και βγήκαμε έξω να μου κάνει παρέα, να τα πούμε έξω για να καπνίσω. Λοιπόν, όσοι άνθρωποι περάσαν εκείνη την ώρα από τη γειτονιά και ήρθαν να μου πούνε ένα γεια, μου λέει: ήρθες να δεις τον άνθρωπό μας? Και κάποιος τον είπε τον άγγελό μας. Ναι, τον αγαπάνε πολύ. Ναι. Και εσείς επίσης? Πάρα πολύ. Είναι λίγο παράξενάκης. Εντάξει, όπως όλους τους μουσικόθυνους εγώ έτσι το έριξα, αλλά έπιασε. Αλλά έχει μεγάλη καρδιά, καταλαβαίνει τον άλλον, καταλαβαίνει το πρόβλημα του αλλονού, μπαίνει στη θέση του, αγαπάει τα παιδιά, είναι καταπληκτικός πατέρας, όλα του τα παιδιά και τον αγαπώ πολύ. Κώστας, αγαπώ. Στο λέω τώρα να το θυμάσαι. Κάπου κάνετε ένα... Γεια σου, μαέστρο. Ένα λάθος ότι δεν υπάρχουν σκούροι άγγελοι. Άρα δεν μπορεί να είμαι άγγελος. Υπάρχει ένα τραγούδι. Με σκούρους. Βεβαίως. Τα μαύρα αγγελούδια. Τα μαύρα αγγελούδια, βέβαια. Όχι απλώς σκούρι, κατάμαυρο. Με ποιον τρόπο θα μπορούσα να, όταν λέω προπαγάνδα με την καλή έννοια, να προπαγανδίζω αυτό το είδος του μπαλάντας και έβρισκα έτσι καινούριους τραγουδιστάς και μετά σκέφτηκα ότι θα έπρεπε να το κάνω και με επώνυμους τραγουδιστάς που θα μπορούσα να πάω στα λαϊκά αυτιά σε διάφορες έτσι τάξεις που έχουμε κάνει οι άνθρωποι. Επειδή δούλεψα με τον Τσαουσάκη, δούλεψα με τον Γαβαλά, βέβαια με τον Τσαουσάκη θα μπορούσε εκείνος να δεχθεί να πούμε κάτι τέτοιο, ένα τέτοιο είδος μπαλάντας. Αλλά εκείνος έφυγε από τη ζωή. Εκείνη την εποχή είχα χάσει ένα μαγαζί που είχα κάνει μαζί με τον Μικέ, με τον Κουρουγέννη και είχε κάνει όλο αυτό το πράγμα ο Μικές ο Καραπιπέρης, μια φυσιογνωμία που πάρα πολύ βρέθηκε στη ζωή μου. Και είχαμε κάνει την Μπουάτ του Τσιγκάνου στην οδό Κέκροπος. Αλλά με την δικτακτορία μας το πήρανε κάτι ένας που είχε λεφτά και έβαλε αστυνομικούς και το πήρανε. Και επειδή το κάναμε ποινικίαση, το χάσαμε. Μου επιτρέψαν να τραγουδήσω τότε, μετά από κάτι... Και πήγα στην οδό Φλέσσα, που ήταν η Καριάτιδα, που το είχε ο Γιώργος ο Δημητρίου. Απέναντι όμως στην Καριάτιδα ήταν η παλιά Αθήνα, αν το λέω καλά Γιώργο... Έτσι. Και εκεί ήταν η Μαρινέλα και η Ζόκα, που δουλεύανε και όταν είχαν το διάλειμμα ερχόντουσαν έτσι με ρόμπες και ανεβαίνουν και με ακούγανε. Εκεί έτσι γνωριστήκαμε και γνωριστήκαμε και με έναν φίλο που είχε η Μαρινά, ένα πολύ έτσι σπουδαίο κύριο, που έλεγα τις απόψεις μου και τα λοιπά. Και έτσι αρχίσαμε να γράψω κάποια πράγματα για εκείνη. Έγραψα κάτι το 70, αλλά όμως
Της είπαν ότι εμείς θέλουμε να ερχόμαστε εδώ να διασκεδάζουμε, όχι να κλαίμε. Και μπήκε, ας πούμε, να κάνουμε αυτή μια δουλειά δισκογραφική. Αυτό μου άρεσε, γιατί εκείνη απευθυνόταν και σε μια άλλη κοινωνία που ήθελα να γίνει αυτό. Αυτό σκεφτόμουν πάντοτε. Και πραγματικά, επειδή συνέχεια απαγόρευαν τραγούδια, γινόταν το 76 μπόρεσα να μαζέψω αυτά τα τραγούδια και έγινε το ρεσιτάλ. Εγώ έχω σένα και εσύ εμένα, είναι η αγάπη μας χρυσοπουλί. Μα εγώ έχω σένα και εσύ εμένα, δυο που αγαπιούνται είναι πολλοί. Βέβαια μια τραγουδίστρια με πολύ μεγάλη εμβέλεια και ένα τρομακτικό ταλέντο. Πρέπει να έχουμε δηλαδή μέρα για να συζητάμε για αυτούς τους ανθρώπους που γνώρισα. Και μετά ήταν με την εταιρεία που συζήτησα έτσι, τους έλεγα τι σκεπτόμουν και μου λένε δεν θα μπορέσεις εσύ να μιλήσεις σε παιδιά που είναι 17 χρονών, 18, 20, 21, 22, 23, 24, 25. 26. Αυτή είναι ένας που λέγεται Δάκης και μία που λέγεται Ελπίδα. Δεν μπορείς να φανταστείς τι συνεργασία κάναμε. Μη με ρωτήσεις, λοιπόν, ποιος φταίει. Όποιος κι αν φταίει, θα πω εγώ. Εμείς οι δυο στη γαλαρία, ρομάντζο και ταλαιπωρία, υδρότας και φιλοσοφία, γλυκιά ζωή στη γαλαρία. Οι άλλοι κάτω στην πλατεία, βεντάλιες και υποκρισία, διαμάντια και καχυποψία. Αχ, τη ζωή και στην πλατεία. Έχω όλες αυτές τις εικόνες. Δηλαδή, αν θα έμεινα κλεισμένος κάπου και όπως έμεινα, είχα όλες αυτές τις εικόνες. Το πώς συνεργάστηκα με το Δάκη, πώς συνεργάστηκα με την Ελπίδα, το πώς, ας πούμε, είμαστε και οι καλλιτέχνες, είμαστε ανθρωπάκια. Και το πνευματικό μας επίπεδο είναι πολύ χαμηλό. Παίρνω από μένα παράδειγμα. Και δεν ξέρουμε να συμπεριφερθούμε όπως πρέπει και να βοηθήσουμε τον συνάδελφό μας. Γιατί το λέω αυτό? Γιατί κέρδισαν πάρα πολλούς εχθρούς. Παρ' όλα αυτό όμως κάνανε κάποιες μεγάλες επιτυχίες. Που όταν κάνουμε ένα τραγούδι και παράδειγμα έγραψα εγώ ένα τραγούδι και έκανε επιτυχία, δεν είναι από μένα. Είναι αυτός που το είπε, αυτός που το έγραψε, είναι πολλά σύνδεσμο. Γιατί τα τραγούδια είναι ομαδικό, πώς θα το κάνουμε. Είναι συλλογική. Πείτε μας κάνα τραγουδάκι τώρα από αυτή την εποχή. Εγώ θα ήθελα πριν, επειδή ο Κώστας λέει και ευχαριστεί τον κόσμο όλο, εγώ θα ήθελα να πω ότι ήταν ένας σταθμός στην καριέρα μου, η συνεργασία μου με τον Κώστα. Δηλαδή, είχα 2-3 τέτοιους σταθμούς. Και ήθελα να τον ευχαριστήσω, γιατί πραγματικά αυτά τα τραγούδια είναι μια πρίκα για μένα που μου έδωσε, εκείνη η συνεργασία που κάναμε με την Ελπίδα, και τα οποία είναι 30 χρόνια, πόσα περάσανε? Είναι 33 χρόνια. 33 χρόνια. Δεν την ξεχνάω αυτή τη στιγμή, τη συναυλία αυτή τη ζωντανή που ηχογραφήθηκε, και μέχρι τώρα τα τραγούδια αυτά είναι επίκαιρα, αθάνατα, και όχι μόνο αυτό, αλλά και το Κοχύλι από το Αιγαίο που μου το εμπιστεύθηκε τότε. Και πάλι θέλω να σε ευχαριστήσω και γι' αυτό, Κώστα μου. Εγώ ευχαριστώ που... Τώρα σταματήσεις ευχαριστίες. Όλους ευχαριστήσω να πω κι εγώ ένα. Ξέρεις γιατί? Δεν θέλω να τον βάλω. Θα με ταράξει τώρα που θα έρθει. Λίγο. Come here, please. Oh, yes. Αυτό το international. Θα πάρω το βιβλίο.